Πάρα πολλές φορές λέω ότι κάνω πράγματα συνεχώς, δηλαδή κάθε μέρα. Ας πούμε, χθες ήμουν Μελβούρνη, προχθές ήμουν Μελβούρνη, σήμερα είμαστε Σίδνεϊ. Γίνονται όλα πάρα πολύ γρήγορα. Και δεν προλαβαίνω να συνειδητοποιήσω την έκταση των πραγμάτων ή πόσο σοβαρά είναι τα πράγματα ή τι είναι αυτό που ζω αυτή τη στιγμή. Ρε, εγώ είμαι αυτή εκεί. Εχθές κάθισα στο κρεβάτι μου και λέω, κάθομαι και σκάω για τόσα πράγματα, ας πούμε για άρθρα που λένε ότι είμαι στην κορυφή και φοβάμαι πέσω ή ότι έχω ψωνιστεί ή ότι όλα αυτά. Ενώ εγώ κάθε μέρα παλεύω με εμένα στο να δω αν είμαι καλή, αν είμαι αρκετή, αν προσπαθώ όσο πρέπει, αν δουλεύω όσο πρέπει. Εδώ είμαι εγώ και η φωνή μου είναι εκεί κάτω. Η φωνή, το μικρόφωνο τα παίρνει όλα. Η φωνή δεν ακούγεται καθόλου. Και δίνω όχι το 100%, δίνω το 150% του εαυτού μου, δηλαδή υπερβαίνω συνεχώς τον εαυτό μου και τα άτομα που με ζουν κάθε μέρα το βλέπουν αυτό, το βιώνουν αυτό μαζί μου. Βλέπουν την αναλλαγή της ψυχολογίας μου, το τι γίνεται, το τι προβλήματα δημιουργούνται. Παρ' όλα αυτά, σήμερα σκέφτηκα ότι δεν φανταζόμουν ποτέ ότι στα 21 μου χρόνια θα βρισκόμουν στην Αυστραλία. Τον χώρο που κλείσαμε να μπω μέσα να τραγουδήσω, θα έρθει κόσμος να με ακούσει όντως. Θα ξέρει τη τραγουδία μου κάθε λέξη. Είναι απλά απίστευτο, αυτό είναι να σκοπούνε τα πόδια. Αυτό που ζήσαμε αυτές τις μέρες ήτανε απίστευτο.